Ο μη δαρείς, ου παιδεύεται. Όποιος δεν δαρθεί, δεν μαθαίνει γράμματα. Παροιμία των Βυζαντινών. Κεφάλαιο 12. Η εκπαίδευση στο Βυζάντιο. Στο Βυζάντιο, η εκπαίδευση των παιδιών δεν ήταν υποχρεωτική, όπως σήμερα. Δεν υπήρχαν δημόσια σχολεία, υπήρχαν μόνο ιδιωτικά και εκκλησιαστικά. Αυτά ήταν επιπληρωμή και όχι δωρεάν. Έτσι, δεν πήγαιναν σχολείο όλα τα παιδιά, αφού οι φτωχοί δεν μπορούσαν να πληρώσουν. Όσα παιδιά πήγαιναν, κυρίως των ευγενών, των πλούσιων οικογενειών, καθώς και εκείνα που σκόπευαν να χειροτονηθούν ιερείς, έπρεπε να ολοκληρώσουν 4 τάξεις. Αυτές οι τάξεις λεγόντουσαν προπαιδεία και τα περισσότερα παιδιά σταματούσαν εκεί. Στις 2 πρώτες μάθαιναν να γράφουν, να διαβάζουν και να υπολογίζουν, περίπου όπως κάνουμε και εμείς σήμερα. Έπειτα, στις 2 τελευταίες τάξεις, μελετούσαν τον Όμηρο, την Παλαιά και την Καινή Διαθήκη και ιστορίες του Αισόπου. Μάθαιναν να τραγουδούν και να ψέλνουν. Κάποια παιδιά που διακρίνονταν για τις επιδόσεις τους και τα ορφανά φοιτούσαν δωρεάν στα εκκλησιαστικά σχολεία. Η εκπαίδευση όμως αφορούσε μόνο τα αγόρια. Πέραν της προπαιδείας υπήρχαν άλλες 5 τάξεις στην επόμενη βαθμίδα, την εγκύκλιο παιδεία. Εκεί μάθαιναν ρητορική, φιλοσοφία, γραμματική, αριθμητική, αστρονομία, γεωμετρία και μουσική. Ελάχιστοι όμως προχωρούσαν στο Πανεπιστήμιο της Κωνσταντινούπολης. Οι μαθητές είχαν κάποια βιβλία που χρησιμοποιούσαν για να μαθαίνουν να διαβάζουν, τα οποία ήταν κυρίως θρησκευτικά. Δεν είχαν χαρτί, ούτε μολύβι. Έγραφαν πάνω σε ξύλινες πλάκες επικαλυμμένες με κερί, χρησιμοποιώντας ένα στυλό. Τα αγόρια των ευγενών και της αυτοκρατορικής αυλής είχαν εντατικότερη και πλουσιότερη αγωγή. Υπήρχε φροντίδα και για τη μόρφωσή τους, αλλά και για την εκπαίδευσή τους στον πόλεμο. Άλλωστε, πολλά από αυτά θα γινόντουσαν αξιωματικοί, στρατηγοί και ίσως αυτοκράτορες. Όσα κορίτσια είχαν γεννηθεί σε ευγενή οικογένεια, λάμβαναν κάποια μόρφωση αντίστοιχη με εκείνη των αγοριών. Τα υπόλοιπα κοριτσιά όμως δεν πήγαιναν σχολείο, μαζί με τα αγόρια που οι οικογένειές τους δεν μπορούσαν να πληρώσουν. Κάθονταν σπίτι και μάθαιναν από τους γονείς και τους παππούδες τους. Τα περισσότερα κορίτσια μάθαιναν τις δουλειές του σπιτιού, παντρεύονταν και επικεντρώνονταν στην οικογένειά τους. Μπορούσαν όμως να διαχειρίζονται χρήματα, να έχουν περιουσία και να κληρονομούν, κάτι το οποίο δεν συνέβαινε σε άλλα κράτη. Τα αγόρια που δεν πήγαιναν σχολείο δούλευαν στο σπίτι. Τα μεγαλύτερα γινόντουσαν μαθητευόμενοι κοντά σε κάποιον τεχνίτη. Δούλευαν κοντά του ώσπου να μάθουν την τέχνη του, συνήθως για 2 χρόνια, χωρίς να πληρώνονται. Έπειτα εργάζονταν έναντι αμοιβής. Έτσι, σταδιακά αποκτούσαν ένα επάγγελμα ικανό να τους συντηρήσει. Παρ' όλα αυτά, τα χρήματα δεν έφταναν πάντοτε και η δουλειά ήταν σκληρή. Πολλά αγόρια στρεφόντουσαν σε άλλες επιλογές. Όπως το να εντάσσονται στο στρατό της αυτοκρατορίας. Οι αμοιβές για τους στρατιώτες ήταν καλύτερες δεδομένων των κινδύνων. Μπορούσαν επίσης να ανέβουν στην ιεραρχία και να έχουν καλύτερη ζωή, αν ήταν αρκετά ικανοί ή τυχεροί.